Όπα. Καλά Χριστούγεννα. Όπα. Όπα. Γεια σου μπαμπάκο, γεια σου κολλητή. Όπα. Μπράβο μαέστρο, μερσή και η μύτη σου τουρσί. Αύριο μαέστρο, σε κερνάει λουκούμι στο χαρτί. Εγώ θα φάω το λουκούμι, εσύ το χαρτί. Λοιπόν, αξιότιμοι κύριοι, κυρίες και παιδιά, γεια σας. Σήμερα θα σας διασκεδάσουμε με την χριστουγεννιάτικη κομμωδία με τίτλο «Έφερε το βουτσουλάρα μου» και ο Σκρούτζ. Ωραία μανούλα μου, και θα αργήσω να πάω στο αφεντικό μου. Μανούλα μου, ξέρετε που δουλεύω? Στο Σκρούτζ. Και ξέρετε και αυτός ο Σκρούτζ είναι ένας τσιγκούνης που μένει ακριβώς δίπλα και έχει γραφείο τόκων. Μισή τα Χριστούγεννα λέει. Το δούλευε παλιά με τον συνεργάτη του, τον Μάρλι, τον Τζέικοπ, ο οποίος έχει πεθάνει εδώ και 7 χρόνια. Αλλά το μαγαζί ακόμα έχει κρατήσει το όνομα Τζέικοπ Μάρλι και Ebenezer Scrooge. Ωραία μανούλα μου, να πάω γιατί θα αργήσω. Αφεντικό! Αφεντικό! Ποιος? Εγώ, ο πυρέτης σου, ο Γκαραγιώζης, ο Γκαραγιωζόπουλος. Για να πάω να δω. Ήρθα. Βρέλινε. Είναι. Αφεντικό, άργησες 10 δευτερόλεπτα. Καλά, δεν μπορούσες άλλο να αργήσεις. Στρώσου γρήγορα στη δουλειά. Αφεντικό, ήρθα να συζητήσω, μπας και μπορείς να μου δώσεις άδεια για τα ανοησίες. Τα Χριστούγεννα είναι βλακίες. Εγώ δεν πιστεύω στα Χριστούγεννα. Τελεία και παύλα. Ωραία μανούλα μου, βρήκα τον πελά μου. Βρήκα τον πελά μου, ωραία τι έπαθα. Κάποιος έρχεται, για να δω. Ποιος έρχεται, πας και μπορεί να με σώσει. Για να δω. Μες στο τετέ. Άλλα. Αμάδρε Σταύρο Τζίμι με λένε εμένα, γιος τη μαμίζα Φαλοκόπτη.
ίσαρε. Ο Σταύρο. Ωρε Σταύρο, για πού πας από εδώ Παναπή? Αμά αδερφός Διονύσιε, πάω και εγώ εδώ αδερφέ μου, σε αυτό το τοκογλύφο τον Εμπενίζερ, μπας και μας δώσει τίποτα για τους έραγους. Δεν καταφέρουμε τίποτα. Πάλι σε αυτό θα πάεις. Γιατί αδερφέ μου, αυτός είναι πολύ τσιγκούνης. Δεν θα μας δώσει λεφτά, τζάμπα πας. Μωρέ σου λένε θα μας δώσει λεφτά ρε. Άντε πάμε. Ποιος? Σταύρο Τζίμης. Διονύσιος Φρίγκος, αγαθέ Πανταγγέλου, μέσα από τον Τζιάντε. Πάψε ρε, θα πεις όλο το Βαγγέλιο στον άνθρωπο. Τι είστε εσείς? Θέλουμε κάτι λεφτούλια, κάτι μπακοτσεκούλες για τον έρανο, κατάλαβες, για τον έρανο. Σαν χλαμάρες. Για ποιο λόγο? Για τα φτωχά τα παιδιά. Άμα είναι έτσι, για τα φτωχά τα παιδιά που λέτε, να πάνε να δουλέψουν για αυτά, όπως δούλευα κι εγώ όταν ήμουν μικρός. Άντε από εκεί. Χριστούγεννα. Τι διαφορετικό έχει αυτή η μέρα? Στο είπα αδερφέ μου. Στο είπα. Άντε πάμε τώρα να φύγουμε. Άμα δεν το ξέρα, πάει ο Σταύρος, ο Τζίμης. Αμάν. Γέρο, τι είναι βρε. Τέλειωσε η βαρδιά μου. Πάω στο σπίτι μου τώρα εγώ. Εντάξει γέρο, εντάξει. Θα με πληρώσεις πάντως. Επειδή άργησες, σου κρατάω τις 2 λίρες που σε πληρώνω. Μα ρε γέρο, σκέψου λίγο. Δεν ακούω άλλα. Φύγε από εδώ. Καλά ρε γέρο. Καλά. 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 Ωραία Μανούλα, μας πάω στο σπίτι, μας πάω. Ας πάω. Θεία μου το Σκρούτζ. Για να πάω. Άραγε θα με δεχτεί. Θείε. Θείε. Τι έγινε βρε ανιψιά μου? Θείε άκουσε. Σε προσκαλώ στο χριστουγεννιάτικο δείπνο στις 10:30 το βράδυ. Σε περιμένω εσένα και τον υπηρέτη σου. Σου λένε δεν θα έρθω. Γιατί έχω δουλειάς. Τι δουλειές, θείε? Σήμερα είναι Χριστούγεννα. Το περίμενα. Φύγε με αυτά τα Χριστούγεννα από εδώ και πάρε ένα πόδι να ησυχάσουμε. Άιντε. Τέλος πάντων, θεία μου αλλάξει γνώμη. Ναι, πρόσεχε. Καλά.
άντε από εκεί. Μια φορά λίγο να έρθει στο σπίτι μου. Μια φορά τσικούνι. Αδερφό Χατζατζαρέα, εξηγήσε. Γεια σου Σταύρο. Είσαι ευθύνος αδερφέ μου. Ευχαριστώ για τα λεφτούλια. Πάμε τώρα για τον έρανο. Πάμε Σταύρο, πάμε. Θέλω να βοηθήσω κι εγώ. Τώρα ας φύγω. Φτάνει επιτέλους. Βλακίες Χριστούγεννα. Ας πάω τώρα ξεκουραστώ στο σπίτι μου. Ας πάω. Ωραία. Έφτασα. Πολύ ωραία. Για να πάω. Μισώ τα Χριστούγεννα, άιντε από εκεί. Χριστούγεννα. Άκουσε εκεί. Σκρούτζ. Ποιος είναι, για να πάω να δω. Μάρλεϊ. Μα, κάνα όνειρο θα βλέπω. Δεν είναι αλήθεια. Χτύπαμε Μάρλεϊ να ξυπνήσω. Δεν είναι όνειρο Σκρούτζ. Και σαν δεν είναι όνειρο, τι θες να πεις ότι είναι. Τι είναι, αλήθεια. Μάλλον έφαγα εκείνη τη φέτα ζαμπόν που είχα πάρει πριν 5 μέρες και λύσαξα και βλέπω τώρα βλακίες στον ύπνο μου. Δεν είναι αλήθεια, σίγουρα. Κοιμάμαι. Όχι βέβαια, δεν κοιμάσαι. Και σε διαβεβαιώνω ότι ήρθα εδώ για να σου πω ότι αν συνεχίσεις να συμπεριφέρεσαι έτσι στον κόσμο με τόση κακία και να μισείς τα Χριστούγεννα, βλέπεις τις αλυσίδες που κουβαλάω, τις αλυσίδες, ναι, μα αυτή είναι φτιαγμένη από το χρηματοκιβώτιό σου. Ναι. Όλες αυτές είναι φτιαγμένες από τα χρηματοκιβώτια και τα λεφτά των φιλαργύρων. Όπως και εμένα, Σκρούτζ. Έτσι θα γίνεις κι εσύ. Οπότε σου στέλνω 3 πνεύματα, μπας και γίνεις καλύτερος. Αλλιώς, γιατί Σκρούτζ σε περιμένουν μεγάλα κακά. Ανοησίες. Σιγά μην πιστέψω ότι τώρα αυτό ήταν αλήθεια. Σιγά μην ήταν αλήθεια. Όχι, δεν ήταν αλήθεια. Για να πάω μέσα. Για να πάω.
πάρει. Και όλες οι νιώσεις τρελαίνονται και αυτό με πρώτο πάρει. Μαμά μου, βουίτσουμ, τράλαριλε νερό. Ανοίξτε περικαλώ. Ανοίξτε. Ποιος είναι? Το πρώτο πνεύμα. Δεν γίνεται, ονειρεύομαι. Μήπως μου κάνει φάσα κανένα παιδί. Αχ, πνεύμα, τι θες να μου κάνεις? Πώς το κατάλαβες ότι είμαι πνεύμα? Επειδή είμαι όμορφος, έτσι? Ναι, επειδή είσαι όμορφος. Πολύ ωραία. Λοιπόν, κύριε Σκρούτζ, πιάστε με και θα σας πάω στο παρελθόν. Αυτή είναι η μύτη μου, βρε χοντροκέφαλε. Το χέρι μου. Πού βρισκόμαστε? Πες μου, πού βρισκόμαστε, πνεύμα? Σου θυμίζει κάτι αυτό το μέρος? Βέβαια, είναι το σπίτι του παλιού μου αφεντικού. Γλέν, τι γίνεται? Μάλιστα. Κι αν θες να δεις κι άλλο, κάτσε κατά εκεί. Δεν γίνεται να μην το ξέρω. Αυτή είναι η αγαπημένη μου, η Ισαμπέλα. Ναι, έτσι ήταν τότε τα πράγματα. Έτσι ήταν. Αλλά σε λίγο καιρό άλλαξαν. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Σκρούτζ, θα με πας ταξίδι? Άσε με, Ισαμπέλα, δεν έχω λεφτά να σε πάω ταξίδι αυτή τη στιγμή. Καλύτερα να κάτσουμε εδώ. Πρέπει να σε κλείσω εσένα τώρα ένα ραντεβού εκεί στο ψυχιατρίο. Δεν γίνεται να μου έχεις δώσει εδώ και 5 εβδομάδες από τους στόχους που ζητάω. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Κι όπως κατάλαβες, Σκρούτζ, σε παράτησε. Τι κατάφερες, πες μου? Να αγαπάς το χρήμα και τώρα έφτασες σε αυτή την κατάσταση. Ναι, πνεύμα, αλλά άκουμε λίγο. Δεν ακούω τίποτα. Τέλειωσε η ώρα μου. Γεια σου. Πού μ' αφήνεις, πνεύμα? Πού μ' αφήνεις? Πού θα πάω τώρα εγώ? Θα μείνω κολλημένος πάντα εδώ. Αχ. Γεια σου, Σκρούτζ. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Μπορώ να φανταστώ. Ποιος είμαι? Είσαι το δεύτερο πνεύμα. Ναι. Πιάσου με από το χέρι και θα σε πάω στο παρόν. Να δεις τι γίνεται αυτή τη στιγμή
Τα Χριστούγεννα των άλλων σου, των γνωστών σου. Φτάσαμε εδώ που ήθελα να σε πάω. Εδώ είναι το σπίτι μου, τώρα άσε με να πάω. Στάσου. Θα πάμε από εδώ. Μα δεν καταλαβαίνω. Θες να πας στο σπίτι του φτωχού μου υπαλλήλου. Ναι, να δεις τι τραβάει ο καημένος με τα λίγα λεφτά που του δίνεις. Πήγαινε. Ωραία. Τι καταλαβαίνεις? Φτωχιά. Καταλαβαίνεις κάτι? Διακρίνεις κάτι εδώ μέσα? Δεν καταλαβαίνω πνεύμα. Ένα συνηθισμένο παλιοφτωχόσπιτο είναι. Όχι τόσο πολύ. Γιατί? Ο Καραγιώζης έχει άρρωστο το μικρό του γιο, τον πυρικό μου. Μα δεν το ξέρω αυτό. Για κοίτα κατά εκεί. Κουτσένει από τη μία μεριά. Για να δω. Άντε λε πατέλα, πότε θα φάμε? Καλά σου λέει ρε. Καλά σου λέει ρε. Καλά σου λέει. Περίμενε ρε πυρικό μου να σε πάω στο τραπέζι. Που ξέρεις ότι μετά από αυτό που έπαθες δεν μπορείς να περπατήσεις. Ωραία Μανούλα μου, μπορώ τι θα κάνω με σένα τώρα. Ρε και δεν έχω και λεφτά. Πάντως, παιδιά μου, στην υγειά του Γεροσκρούτζ. Γιατί λες στην υγειά του? Τουλάχιστον και με τα λίγα λεφτά που μας δίνει, κάτι είναι κι αυτό από το τίποτα, παιδί μου. Κατάλαβες? Δίκιο έχεις μπαμπάκο, δίκιο έχεις. Άντε τώρα πάμε. Πάμε καλέ, πάμε. Πες μου πνεύμα. Θα ζήσει ο πυρικόγκος? Θα ζήσει? Αυτό δεν μπορώ ακόμα να το ξέρω. Δεν μπορώ. Πνεύμα, πού είμαι? Πού είμαι? Πες μου, πού είμαι? Πού είμαι? Τι είσαι εσύ? Γιατί δεν μιλάς? Εσύ είσαι το πνεύμα του μέλλοντος, έτσι. Θα με πας στο μέλλον, έτσι. Στα επόμενα Χριστούγεννα. Σίγουρα. Ωραία, πού με πας? Στάσου, εδώ φοβάμαι. Είναι το νεκροταφείο. Τι θες να μου δείξεις? Τον τάφο του Μάρλεϊ? Τον έχω δείξει 100 φορές. Δεν χρειάζεται να μου το δείξεις. Τι θες να μου δείξεις? Επιτέλους. Τι θες να μου δείξεις? Πνεύμα, τι είναι αυτός? Γιατί είναι τόσο σκοτεινά εδώ? Τι είναι αυτός εδώ ο τάφος? Τι είναι αυτός εδώ ο τάφος? Για να δω. Καλά του γύρε αδερφέ μου. Δεν έδινε ούτε δεκάρα στους σεράγους. Καλά να πάθει ρε. Ου καλά λες Σταύρο. Καλά λες Σταύρο. Καλά να του γίνει ρε. Και χειρότερα έπρεπε, αλλά δεν μπορούσαμε με τον Τζιφούταρο. Άντα από εκεί, το σκύλιο, άντα από εκεί. Ούτε εμένα δεν βοήθησε. Το άρρωστο παιδί είχα και τίποτα αυτός. Χαμπάρι δεν έπαιρνε. Έλεος. Συγκουναράς.
Δεν καταλαβαίνω πνεύμα. Τι γίνεται? Πιανού είναι ο τάφος, μη μου κρατάς αγωνία. Μη με κρατάς, σε παρακαλώ. Τι γράφει? Πνεύμα, ο δικός μου τάφος. Ναι, Σκρούτζ. Του πλουσιότερου ανθρώπου στο κημητήριο. Πνεύμα, σε παρακαλώ. Θα γίνω καλός, το υπόσχομαι. Στο υπόσχομαι. Θα γιορτάζω τα Χριστούγεννα. Θα πληρώνω πλέον τον υπάλληλό μου. Θα δίνουν λεφτά στους εράρους. Σε παρακαλώ, σώσε με. Σώσε με. Επιτέλους βρίσκομαι στο σπίτι μου. Επιτέλους! Θα γιορτάσω τα Χριστούγεννα. Γιούπι! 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 Αφεντικό, τι έγινε? Σε σήκωσε στη γειτονιά. Με τη τσίπλα στο μάτι είμαι. Το καταλαβαίνεις? Γκαρελιόζη, πάρε εδώ λεφτά. Πάρε λεφτά. Πάρε. Τι έγινε ρε αφεντικό, άλλαξε σε μια μέρα. Απορώ. Λατρεύουν τα Χριστούγεννα. Γιούχου! Ήρθαν τα Χριστούγεννα. Ήρθαν τα Χριστούγεννα. Ήρθαν τα Χριστούγεννα. Ήρθαν τα Χριστούγεννα. Έλα εδώ, Χατζιαμάτη. Τι είναι αλήψη. Τι είναι θεία Σκρούτζ. Θα έρθω στο δείπνο. Πάρε την πρόσκληση. Ευχαριστώ, θεία. Ευχαριστώ. Τρέχω. Λατρεύω τα Χριστούγεννα. Πήρα το μάθημά μου. Πήρα το μάθημά μου. Ωραία, μανούλα μου. Απορώ τι έπαθε το αφεντικό. Τέλος πάντων. Μπορεί και να μην μάθω ποτέ, δεν με πειράζει. Τώρα πάντως θα πω ότι προτίσω στο έργο μας σε λέμε τέλος. Γεια σας, γεια σας. Από εδώ μέχρι τα σπίτια σας, γεια σας. Αβάντε μαέστρο. Καλά